Καλησπέρα σας και πάλι. Είμαι ο Λευτέρης Γελετζής από το φυτόριο Ultra Φυτά Superfood.com, Σέρβια Κοζάνης, και εδώ σας δείχνουμε λίγο. Είμαστε στην πλήρη καρποφορία του μύρτιλου. Δηλαδή αρχίσαμε ήδη να μαζεύουμε και σας δείχνω πως είναι ένα φυτό 3 χρονών προς 4. Βέβαια να ξέρετε ότι στόχο μας θα ήταν το διπλάσιο. Από ό,τι βλέπετε είναι φορτωμένα. Θα σας πάω σε έναν κόσμο του μπλε και του πράσινου. Όπως βλέπετε ήδη έχουμε μαζέψει αρκετά και μαζεύουμε καθημερινώς, αλλά έχουμε πολλές διαφορετικές ποικιλίες, γιατί είναι τα αρχεία που κρατάμε από κάθε φορτίο, που σημαίνει είναι διαφορετικές, 12 διαφορετικές ποικιλίες. Άλλες για μαρμελάδα, όπως βλέπουμε εδώ μπροστά μας στην ντούκι. Εδώ πάμε στην Patriot. Όπως βλέπετε έχει αρκετό μεγάλο καρπό και μπορώ να πω για ένα φυτό στη γλάστρα 3 χρονών προς 4 είναι φορτωμένο. Εδώ όπως βλέπετε είναι πολλά όρημα. Και εδώ έχουμε μια τούφα από μια Patriot. Βέβαια βλέπετε πόσο φορτωμένο είναι. Δεν μπορεί να κρατήσει το βάρος του. Έχει πολλά μεγάλα τσιμπιά. Με το ζόρι κρατάει. Το κάθε τσαμπί αναμένουμε γύρω στα 60 μέχρι 80 γραμμάρια ανάλογα τη ρόγα. Η κάθε ρόγα ζυγίζει από 1 γραμμάριο μέχρι 3. Τα περισσότερα μέσω όρο είναι 2 γραμμαρίων με 2,5. Βέβαια αυτό παίζει ρόλο μεγάλο και η ποικιλία, ο τρόπος επιβίωσης του φυτού. Όπως εδώ παραδείγματος χάρη το φυτό μας θέλει άζωτο και έχει κολλήσει και μύκητα, το οποίο αυτή τη στιγμή δεν προσπαθάμε να επιβιώσει χωρίς να ραντίσουμε κάποιο μυκητοκτόνο, διότι όλα είναι καρποφορημένο. Εδώ θα σας πάω σε ένα άλλο φυτό. Έτσι, βλέπετε ότι είναι μια μπάλα το τσαμπί στην κυριολεξία του χεριού μου. Το μέγεθος που μπορεί να πιάσει σε κάθε δείγμα του καρπού είναι εδώ, να σας το δείξω, αρκετά μεγάλο, έτσι, γύρω στα 18 χιλιοστά. Εδώ έχουμε βέβαια σε αυτές τις γλάστρες, τις τεράστιες, είναι 3 διαφορετικές ποικιλίες. Εδώ έχουμε μια πριγκίτε, για να σας δώσω το διαφορά καρπού. Έτσι. Εδώ έχουμε μια bonus που έχει ακόμα πολύ χρόνο για οριμάσει. Έτσι. Εδώ έχουμε μια Chandler, η οποία και αυτήν έχει αρκετά μεγάλο καρπό. Όπως βλέπετε ξεπερνάει και την Patriot. Έτσι. Και πολύ νόστιμος καρπός. Και εδώ είναι πολύ ωραίο τσαμπάκι. Εδώ είναι το bonus, πολύ φορτωμένο φυτό. Θα μας οριμάσει μετά από μισό μήνα περίπου, γιατί έχει τεράστιες ρόγες. Το συγκεκριμένο το φυτό, αν δεν κάνω λάθος, είναι Patriot. Το bonus είμαστε εδώ. Έχει βέβαια πολύ καιρό ακόμα για οριμάσει, όπως σας είπα, γύρω στον 1 μήνα. Το πιο όμορφο σημείο του φυτού αυτή τη στιγμή είναι το πράσινο, το μπλε, το άσπρο, το ελαφρώς κόκκινο. Είναι ένα πολύ όμορφο φυτό με μεγάλες προοπτικές. Καταλαβαίνετε ότι θα είχατε μεγαλύτερη δυνατότητα
από εμάς στην ποσότητα καρπού από ότι εμείς στη γλάστρα. Όπως βλέπετε τα φυτά είναι πιο μικρότερα, αλλά και αυτά είναι γεμάτα με καρπό. Και αυτά είναι 2 προς 2,5 χρονών και κάποια είναι λίγο μεγαλύτερα. Βέβαια τα έχουμε κλαδεμένα. Δουλεύουμε 100% κλωνοποίηση. Με αυτόν τον τρόπο, ανεξαρτήτως μεγέθους του φυτό, θα σας δώσει δείγμα καρπού. Λοιπόν, στο επόμενο βίντεο θα πάμε στο goji berry, γιατί είμαστε έτοιμοι να αρχίσουμε να μαζεύουμε και στο goji berry, παρόλο που είμαστε αυτόν τον χρόνο μισό μήνα πιο μπροστά. Σας χαιρετώ από το φυτόριο Ulter Φυτά.